σκέπες και να τις φας. Ποιο ήταν το μεγαλύτερο συν, αλλά και το μεγαλύτερο μείον? Έχεις κάνει τον απολογισμό? Βεβαίως έχω κάνει τον απολογισμό και μπορώ να πω ότι εγώ ήμουν από τους τυχερούς. Εγώ ήμουν μια περίπτωση σωματότυπου, μπορούσα να φάω και τη σαβούρα. Ναι. Και μπορούσα να διατηρήσω τη γράμμωση. Γι' αυτό. Ναι, και όμως ισχύει αυτό. Γι' αυτό λέω ότι πρέπει με κάθε άθλημα σε αγωνιστικό επίπεδο να ασχολείται αυτός που έχει το ταλέντο. Δηλαδή βλέπω μερικούς για να ικανοποιήσουν τη ματαιοδοξία τους, θα γίνω εγώ φουσκωτός, θα πάω σε αγώνες. Αφού δεν το έχεις. Υπάρχουν και άλλα αθλήματα. Υπάρχει και το μπάσκετ, υπάρχει και το ποδόσφαιρο, υπάρχει. Όλοι σώνουν και καλά που να γίνουν bodybuilder. Εγώ πάντα κοιτούσα τα άτομα που κατέβαζα σε αγώνες να είναι παιδιά που έχουν ταλέντο, να μην χρειαστούν υπερβολές και ανορθόδοξο. Για να κατέβεις σε αγώνες, μου λες τώρα ότι χρειάζεται να. Βέβαια, να έχεις τις προδιαγραφές. Όταν κάποιος έχει το ταλέντο, με λιγότερες θυσίες και χωρίς να χρειαστεί να κολυμπήσει στα βαθιά, μπορεί να φτάσει σε ένα πολύ καλό επίπεδο. Ο άλλος που δεν το έχει, πάλι μπορεί, αλλά με ανορθόδοξο τρόπο. Δηλαδή, εγώ έχω παρατηρήσει στο γυμναστήριο να έχω 10 αθλητές μου να κάνουν τα ίδια πράγματα, αλλά θα ξεχωρίσει το ταλέντο. Και έτσι είναι σε όλα τα αθλήματα. Ό,τι ισχύει δηλαδή. Πόσο δύσκολη είναι η θέση σου όταν έρχονται 5 και σου λένε βρε Ηλία, εγώ κάνω μαζί με τον τάδε και τον τάδε, δεν παίρνω. Τι γίνεται? Εγώ εκεί πρέπει να τον δείξω με αποδείξεις ότι όχι απλά δεν παίρνει, αλλά έχει βελτίωση. Η βελτίωση υπάρχει. Μπορεί να μην έχει τη βελτίωση που έχει κάποιος άλλος. Αλλά πρέπει να μάθει να αρκείται σε αυτό το πράγμα, να του αρέσει αυτό, για να μπορεί να συνεχίσει. Γιατί αν απογοητευτεί, μετά τα παρατάει όλα και δεν έχει κίνητρο ούτε να γυμναστεί. Κάθε σώμα κάπου παίρνει πολύ, κάπου όλα τα σώματα υπάρχει ένα σημείο που μειονεκτούν. Ακριβώς. Και το πιο τέλειο σώμα, δηλαδή το δικό μου, και λοιπόν, που δεν μειονεκτεί πουθενά, μειονεκτώ στον αστράγαλο. Δεν είναι τόσο όπως θα τον ήθελα. Λοιπόν, εσύ όλα αυτά τα χρόνια της πορείας σου παιδεύτηκες για κάποιο σημείο περισσότερο? Όχι, όχι. Εγώ είχα κάποια σημεία πάρα πολύ δυνατά και αυτά ήταν πιο δυνατά από κάποια άλλα, όπως ήταν το στήθος, όπως είναι τα πόδια. Από το 89 όμως είχα πάθει ένα ατύχημα. Αυτό τώρα να το πω ατυχία μπορεί να ήταν και τύχη. Αυτό ήταν και η αιτία που δεν ασχολήθηκα επαγγελματικά. Αυτό το ατύχημα μου στέρισε την ανάπτυξη των ποδιών. Εγώ τα πόδια μου ήταν το καλύτερο σημείο και έφτασε σημείο να είναι πολύ καλό σημείο, αλλά όχι καμία σχέση με αυτό που ήταν. Γιατί δεν γινόταν, κόπηκε το γόνατό μου σε τροχαίο, δεν μπορούσε να ξαναγίνει. Σαφώς. Γι' αυτό ήθελα να αποδείξω ότι άμα έχεις θέληση, βρήκα τρόπο και για άλλα 20 χρόνια τουλάχιστον κατέβαινα σε αγώνες. Και μάλιστα με διακρίσεις με το τραυματισμένο πόδι. Δεν μπόρεσε ποτέ όμως να ξαναγίνει όπως ήταν. Ναι. Γιατί ήταν η ζημιά ανεπανόρθωτη. Αλλά δεν μπορώ να πω. Πάντως, με την έννοια του πώς βλέπουμε το σώμα, ναι. Απλά ίσως θα το ήθελες ακόμα λίγο πιο προς το άριστο το 10 που λέμε. Ναι, όχι ότι ήταν. Μπράβο. Πάντα, και σε αυτό το τρυπάκι μπαίνουμε πάντοτε, βάζω και τον εαυτό μου όλοι, ότι εμείς δεν καταλαβαίνουμε πώς γινόμαστε ποτέ. Μας το λένε οι άλλοι έτσι, και συνέχεια λες ένα καλέ τώρα τι, και σου λέει σταμάτε γιατί αυτό πια καταντάει. Ναι. Εμείς όμως πάντοτε θέλουμε κι άλλο. Το είναι πώς το υποστηρίζουμε. Δηλαδή δεν αρκεί μόνο να έχουμε ένα σώμα, πρέπει να καλλιεργούμε και το μυαλό μας. Γιατί όλοι δίνουν βάση το σώμα και νομίζουν αυτό είναι. Το σώμα είναι το περιτύλιγμα. Και άλλη βαρύτητα έχει όταν το λέμε εμείς. Εμάς θα μας σύμφερε να πούμε παιδιά, το πάνω είναι το σώμα γιατί με αυτό ασχολούμαστε. Δεν είναι όμως έτσι. Η ποιότητα του ανθρώπου μετράει και με το εσωτερικό και πόσο υποστηρίζει αυτό που είναι. Άλλο να είσαι μια φιγούρα μόνο. Κι άλλο να είσαι ένας άνθρωπος. Βέβαια, να είσαι ένας και τους άνθρωπος. Ναι. Βέβαια, δεν θα σας πω κι εγώ τώρα, γιατί το δίδαγμα ξέρεις που θα να το δίνω, ότι το μυαλό που είπε, γιατί από εκεί ξεκινάνε και τελειώνουν όλα, είναι το α και το ω, δηλαδή την οτροπία και πώς θα συλλάβεις κάτι. Γιατί, ας πούμε, ένα σώμα μόνο του δεν κάνει δουλειά, ενώ ένα μυαλό μόνο του κάνει πολύ μεγάλη δουλειά. Πολύ μεγάλη δουλειά, βέβαια. Άρα αυτό σημαίνει ότι όταν στο μυαλό μας έχουμε αυτό που έχουμε αποφασίσει, μπορούμε να καθοδηγήσουμε και το σώμα μας. Θέλω πριν κλείσουμε να σε ευχαριστήσουμε, είδαμε και φωτογραφικό υλικό, που έτσι λίγο είπες αρκετά σημαντικά πράγματα, γιατί σε αυτή την εποχή όλοι τρελαίνονται. Φτάνω στον Ιούλιο, Παναγία μου, δεν έχω πάρει μπράτσο, τι θα κάνω κτλ. Θέλω όμως, μια και χρησιμοποιήσαμε το μυαλό με το σώμα και επειδή ξέρω ότι είσαι πάρα πολύ ψαγμένος, το έχω δει από χτες που κάναμε προπόνηση μαζί. Δεν στο είχα ρωτήσει, γιατί είχα σκοπό να έρθω να κάνω συνέντευξη και λέω άστα τον ερωτήσω. Σου είπα μόνο ότι καλά βρε Ηλία, εγώ ας πούμε με τόσα γυρίσματα όλη μέρα, με από εδώ, με από εκεί, με τις εμφανίσεις, έχω αρχίσει και κουράζομαι.
με τόσα χρόνια πια στο γυμναστήριο. Υπάρχουν πολλές μέρες που δεν θέλω να πάω. Πώς βρίσκεις αυτή τη δύναμη, δηλαδή πώς βρίσκεις αυτή την ενέργεια καθημερινά να προπονείσαι και εσύ, να προπονείς και τον κόσμο και να είσαι και όλη μέρα. Λοιπόν, και το έχεις ψάξει. Το έχω ψάξει, κοίταξε. Επειδή η δουλειά και αυτό που έχεις ψάξει να πω ότι το φοράς κιόλας. Και επειδή έχω ακούσει πάρα πολλά, επειδή βλέπω έναν άνθρωπο με τα αποτελέσματα και τον ζω, θέλω να μου πεις πραγματικά τι ακριβώς βρίσκεις το διαφορετικό. Με ενδιαφέρει αυτό. Επειδή πάντα, όπως γνωρίζεις και εσύ, Αλέξανδρο, που ασχολείσαι, ασχολούμαστε με ποιο τρόπο θα μπορέσουμε να βελτιώσουμε τις επιδόσεις μας, να βελτιώσουμε τη δύναμή μας, την εμφάνισή μας, ψαχνόμαστε σε διάφορους τομείς. Όταν μου πρότειναν το συγκεκριμένο βραχιόλι, το Amplify, εγώ ήμουν δύσπιστος, γιατί πάντα έτσι πρέπει να είμαστε, πρέπει να βλέπουμε πρώτα αποδείξεις. Ήσουν αδύσπιστος ώστε να πεις ότι ένα καουτσούκ και ένα μέταλλο δεν μπορεί να μου δώσει ενέργεια. Όταν όμως το είδα στην πράξη, είδα τα αποτελέσματα, δεν μπορεί να τα αμφισβητήσει κανείς. Ποια ήταν η διαφορά που αισθάνθηκες? Η διαφορά που αισθάνθηκα ήταν καταρχήν, επειδή είχα κάποια ενοχλήσεις και από το ατύχημα στην σπονδυλική στήλη και κάποιους δίσκους, με πονούσε ειδικά στις προπονήσεις, αυτή η πόνη υποχώρησα. Αυτό το είδες αμέσως? Αυτό αμέσως. Δεν έγινα καλά. Απλά δεν ήταν τόσο έντονο το σύμπτωμα του πόνου. Δεύτερον, όταν βλέπω σε κάποιες ασκήσεις, ας πούμε, ξέρω τι όγκο προπόνηση και πώς γυμνάζομαι. Όταν βλέπω ότι έχω ένα κλικ παραπάνω, λέω όμως υπάρχει το ενδεχόμενο της ανθυποβολής. Μήπως αυτό το πράγμα με επηρέασε εγκεφαλικά και είναι ανθυποβολή. Ναι, δεν είναι αλλά κάτι μπορεί όμως αυτό το πράγμα να σε επηρεάζει για ένα χρόνο. Δεν γίνεται. Ναι, εγώ όμως τώρα, επειδή το φοράω πάνω από ένα χρόνο, μπορώ να πω ότι όντως έχει διαφορά. Απλά 3 χρόνια περίπου. Ακριβώς, ναι. Όταν όμως ένα πράγμα το φοράμε συνέχεια, δεν μπορούμε να καταλάβουμε αν κάνει κάτι. Γιατί παγιώνεται αυτή η κατάσταση και έχουμε συνηθίσει. Διαφορά τώρα πλέον καταλαβαίνω όταν το βγάζω. Έχει τύχει μερικές φορές που το έχω ξεχάσει, μου έχει χαλάσει το κούπωμα και είχε βγει και είδα ότι άρχισαν τα συμπτώματα να επανέρχονται και λέω τελικά δεν κάνει τίποτα. Και μετά διαπίστωσα ότι δεν το φορούσα. Δηλαδή αποδεδειγμένα κάνει δουλειά. Το δοκίμασα μετά σε ανθρώπους χωρίς να γνωρίζουν τι κάνει, γιατί αν το πεις στον άλλον μπορεί να τον αντιποβάλεις και να επηρεαστεί και να σηκώσει περισσότερα κιλά. Όταν όμως δεν το λες κάτι και το λες φόρασε το, αυτό είναι για να μην πονάνε τα κόκαλα και αυτός βγάζει περισσότερες επαναλήψεις, έχει περισσότερη αντοχή στη δύναμη σε κάποιες ασκήσεις, δεν μπορείς να το αμφισβητήσεις. Εμένα βέβαια αυτό που μου έκανε εντύπωση ήταν ότι όταν σε έβλεπα που κάναμε λίγο προπόνηση, έβλεπα έναν άνθρωπο που επειδή είναι πάρα πολύ μόδα, κατάλαβες όλο αυτό το καουτσούκ με τα μέταλλα και τα λοιπά, τα στοιχεία, το ατσάλι. Έβλεπα λοιπόν έναν άνθρωπο που φορούσε ένα κόσμημα. Γιατί είναι και πολύ μόδα η χειροπέδα αυτό το στυλ. Οπότε δεν πήγε ποτέ το μυαλό μου ότι αυτό σου δίνει την ενέργεια και μου έκανε εντύπωση όταν σε ρώτησε και μου λες αυτό και στην τώρα εκείνη ώρα λέω, μα καλά τώρα λέω, τι μου λέει. Στην πορεία βέβαια έψαξα και έμαθα και ρώτησα και είπα άστον, θα τον ερωτήσω γιατί ξέρεις, όταν σας προειδεάζω πολλές φορές μπορεί να την έχεις έτοιμη. Λέω θα τον ερωτήσω στον αέρα για να δω τι γίνεται. Amplify λοιπόν και δεν μου λες κάτι, κατά πόσο όμως νομίζω ότι σε βολεύει το ότι είναι στην ουσία ένα κόσμημα. Γιατί ας πούμε αν φορούσες ένα καουτσούκ ή κάτι που βλέπω κάτι μεγάλης ηλικίας κυρίως για κάποιους άλλους λόγους και φοράνε εδώ πέρα ένα αντιαισθητικό, πράγμα, σαν δηλαδή είναι σαν να μου φοράνε περιλέμιο και να είμαι σκυλί. Δηλαδή αυτό το πράγμα το φοράς οποιαδήποτε στιγμή της ημέρας, όλη την ημέρα, ό,τι και να φοράς. Είναι πολύ σημαντικό. Κάτι το αντιαισθητικό είναι κομψό. Εγώ δεν συνηθίζω ότι πέρα από ένα ρολόι ποτέ δεν φορούσα κάτι ας πούμε. Αλλά αυτό το συγκεκριμένο επειδή κάνει και δουλειά και αισθητικά είναι όμορφο. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Σε κυρίες και μεγαλύτερης ηλικίας που έρχονται εδώ για να κάνουν το διάδρομό τους, για να κάνουν το αερόμπικ τους κτλ. Βλέπεις ότι υπάρχει διαφορά. Βεβαίως και μάλιστα μεγάλης ηλικίας γυναίκες, η μία έχει περάσει και εγκεφαλικό. Η ίδια το είπε ότι έχει διαφορά και μάλιστα το πρότεινε και σε μία φίλη. Χωρίς να την πω τίποτα, το δοκίμασε. Λέει δώσ' το να το δοκιμάσω. Αυτή είδε διαφορά, αισθητή διαφορά. Λέει εγώ δεν μπορεί να είναι η ιδέα μου αυτό το πράγμα. Το δοκίμασε και σε μία φίλη της, μεγάλης ηλικίας, δεν μιλάμε τώρα για νέες κοπέλες ας πούμε, και πράγματι είχαν διαφορά. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Και έτοιμος για προπόνηση. Και έτοιμος για προπόνηση. Αφήστε μας τώρα να γυμναστούμε, γυρίστε στο στούντιο, έχω πάρα πολλά θέματα και μοναδικά. Γεια σας.